Δεν πολέμησαν για την ελευθερία, αλλά για να ζητούν μερίδια. Δεν τους ακείτο ότι είναι ελεύθεροι. Είναι από αυτούς. Είναι από αυτούς που στασιάζουν στη Μάνη και στη Ρούμενη. Είναι από αυτούς που θέλουν να καταλήξουν τον νόμο. Τι λες βρε κέρατο. Βρε κουράβο. Ήσουνα ελόγους σου όταν ο νόμος ήταν άγραφος. Και πώς τον εσεβάστηκε. Χόρευες άμα έγινε ο ξεσηκωμός. Σε ποιο δερμένη αφήκανε τα κόκαλά τους. Η δική σου. Τα αδέρφια σου και τα ξαδέρφια σου. Και εμείς θα μου πάρω αυτής μία πιστόλα. Και εμένα άλλη μία. Ρε κέρατα του διαόλου. Εμείς τις πιστόλες τις είχαμε για τον Τούρκο. Ενώ σκαφούδο φέτος μύρια έμπτονται. Δέχτε και αρματολή αυτά που ξέρατε να τα λησμονήσετε. Τώρα έχουμε κράτος με εξουσία βασιλική. Η Ελλάς έπαψε να είναι χώρα παλικαράδων. Το βλέπω. Τώρα τι γραφιάδες ψαλιδόκολοι και σκουλοκολάρι το ξέρω. Αν μωρέ η πατρίδα αποπατούσε ούτε για σκατά.